Λοιπόν, καλησπέρα σε όλους παιδιά, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Σήμερα έχουμε έρθει στο Εβιάν. Το Εβιάν είναι μια πόλη της Γαλλίας, ανήκει στο νομό της Άνω Σαβοΐας. Δεν μας θα κάνει καλά ο καιρός σήμερα. Αυτή είναι η λίμνη. Εδώ έχει ένα πανοραμικό χάρτη για το που είμαστε. Αυτή είναι η λίμνη. Εδώ είναι η Λοζάνη, εδώ είναι το Εβιάν. Απέναντι ακριβώς. Δεν αλλάζει και πολύ από το απέναντι. Στην ουσία το ίδιο πράγμα είναι, απλά είναι άλλη χώρα. Άλλο νόμισμα, etc. Το καραβάκι πήγαινε έλα, είναι στα 38 φράγκα, τώρα σε ευρώ κάνα σαραντάρι. Λοιπόν, η μέρα σήμερα είναι 3η 5 Νοεμβρίου. Δεν βλέπω πολύ κόσμο. Είναι όλες τις δουλειές τους. Πολλοί κάτοικοι του Εβιάννη που δεν είναι μόνιμοι κάτοικοι βασικά, είναι που δουλεύουν απέναντι, δουλεύουν στην Ελβετία. Οπότε κάθε πρωί παίρνουν το καραβάκι και περνάνε τη λίμνη στην ουσία. Τους έχετε πιο φτηνά από το να νοικιάζουν σπίτι στη Λοζάνη, ας πούμε, ή σε οποιαδήποτε άλλη πόλη της Ελβετίας. Σου λέει θα μένω εδώ Γαλλία και θα περνάω απέναντι. Βέβαια, άμα δουλεύεις π.χ. Σαββατοκύριακο, Κυριακές, είχαμε ένα συνάδελφο που το καραβάκι ξεκινάει μετά τις 10. Αναγκάζεσαι να παίρνεις αυτοκίνητο και να κάνεις τον κύκλο της λίμνης, που δεν είναι και ότι πιο ευχάριστο. Εδώ προσέχουμε στις διαβάσεις, γιατί δεν ξέρω. Εδώ είναι Γάλλοι. Παλέ Λουμιέρ. Το παλάτι του φωτός. Νομίζω αυτό είναι μουσείο. Το προσέχουνε, βλέπετε εδώ πέρα. Είναι μες στο πράσινο. Μια μορφή γαλίδα. Μπράβο τους. Λοιπόν, δίπλα στο παλάτι του φωτός είναι το Hotel de Ville. Ο Hotel de Ville δεν είναι προφανώς το ξενοδοχείο της πόλης, είναι το δημαρχείο. République Française, το δημαρχείο, Marie. Βλέπω κόσμο μέσα, η είσοδος πρέπει να είναι από εδώ. Λοιπόν, εδώ είναι το καζίνο, Evian Raison Casino Resort. Δυστυχώς κάνουν λίγο έργα και θα μας ζαλίσουν σήμερα. Είδα όλη η πόλη είναι ένα εργοτάξιο και εδώ. Δεν ξέρω αν φαίνεται καλά.
La Croiserie. Τι να πουλάνε. Λοιπόν, εδώ είναι Pub au Bureau. Brasserie, εδώ είναι μπειραρία εκείνος. Μπυρό είναι το γραφείο. Έχουνε παζάρι σήμερα, τι είναι αυτά. Είδαμε. Εδώ είναι ξενοδοχείο. Ωραίο ξενοδοχείο. Και εδώ είναι το παζάρι τους. Απλά νομίζω ότι είναι το ίδιο σαν το δικό μας, λίγο πιο περιποιημένο και ότι δεν φωνάζουν τόσο. Κοιτάξτε πόσο ώρα τις έχουν τις κάλτσες. Αυτό φωνάζει έτσι. Ρε φίλε, μας άνισες. Λέω κι εγώ τι έχει κάνει έτσι. 6 ευρώ παντοφλίτσες, παιδιά, 6 ευρώ παντοφλίτσες. Σαπουνάκι, σαβουάρ. Λαϊκή, φίλε. $10 σε λαϊκή, 20 ευρώ σε λαϊκή. Έχω δώσει για να πάρω Bonjour, madame. Έχω δώσει για να πάρω Polystation, όχι για να πάρω μπλούζα. Τι μαλάκι. Σοσού Comfort, 29 ευρώ παπουτσάκι. Γυναικεία μποτάκι. Αυτά μάλιστα. Μια χαρά. Και μπλουζίτσες. Πάμε από εκεί. Βέβαια βλέπω μόνο ρούχα, δεν έχουν φαγόσιμα. Ζωνούλες και χαλάκια. Α, και εδώ είναι η εκκλησία, προφανώς, και θα πάμε στην εκκλησία. Για να δούμε, ελπίζω να είναι ανοιχτά. Φουμέ, καπνιστά, αυτά τα ξέρω, ρε φίλοι, τα αλλαντικά τους. Εδώ είναι χασάπικο καντίνα. Χωμασερί, νεκτηριά. Και εδώ χωμασερί, μπουφέ. Bonjour monsieur. Και εδώ είναι η εκκλησία. Μάλλον είμαστε την πίσω. Α, όχι, σωστά είμαστε. Για να δούμε. Μάλλον είναι κλειστά. Λοιπόν, μανταρινάκι 4,30 το κιλό. Φραουλίτσες 6,80. Τοματούλες εδώ 3,8, 3,80. Μελιτζάνες 2,80. Νομίζω είναι το τεμάχιο αυτές. Εδώ έχουν μέλι. Καμία σχέση με τις Βρετανίες, να το ψάχνετε. Στην εκκλησία δεν μας αφήσαν. Είναι κλειστό ρε, τελείως. Μπορεί να μπεις. Για πάμε από την άλλη.
μπεργκεράδικο, αμερικανιά. Μπράβο τους Γάλλους. Le Banc de Gourmet. Εδώ έχει θαλασσινά προφανώς. Βέβαια επειδή σε μπερδεύει, επειδή είσαι μες στη λίμνη και έρχεσαι με βάρκα εδώ, λες εδώ ψαρό τέτοιο, ποϊζονερί, πώς το χασάπικο με ψάρια, ψαράδικο. Επειδή σε φέρνει βάρκα εδώ πέρα, βλέπεις θαλασσοταβέρνα και λες να φάμε κάνα χταποδάκι. Φίλε, δεν είναι από τη λίμνη, κατεψυγμένα είναι. Α, κουλτουρέ εδώ. Λοιπόν, σήμερα δεν έχουμε. Εδώ τι είναι? Toilette publique. Α. Τη στολίζουν την πόλη. Δεν ξέρω αν κάτι γίνεται αυτή τη στιγμή, αλλά ή κάτι περιμένουν. Hotel de France. Πάντως είναι πολύ όμορφη η πόλη, παιδιά. Καθαρή. Μπράβο στους Γάλλους. Λοιπόν, όπως ξέρουμε όλοι βέβαια, το Evian είναι γνωστό για το νερό του, για τις περίφημες πηγές που βγαίνει το νερό Evian. Το Evian είναι από εδώ, οπότε και λογικά νομίζω έχει και μια πηγή κάπου εδώ. Αυτό το τσιμπήσω ίσως μετά. Έχει διάφορα, έχει κρασί, 2 κρασιά και διάφορα και μπύρα. Είναι κάβα εδώ. Πατησερί, σοκολατερί. Ίσως. Source. Α, οι πηγές. Πάμε να πάρουμε νεράκι του Evian. Λογικά από εδώ είναι. Μικρή πόλη είναι στα 9.000 πληθυσμό. Βέβαια, επειδή έχει τον τουρισμό από απέναντι που έρχονται, συν τους κατοίκους, τους Ελβετούς, τους Γάλλους βασικά που δουλεύουν στην Ελβετία, παίρνουν ένα καλό μισθό και έρχονται και μένουν εδώ, έχει ανέβει αρκετά. Λοιπόν, εδώ τι είναι? Εκτός από έργα μας έχουν ζαλίσει. Αυτοί πέσανε για τη Γαλλία το 14 με 18. Στον Πρώτο Παγκόσμιο. Λοιπόν, φτάνουμε στην πηγή σιγά σιγά. Εδώ είναι η πηγή. Ωραίο, το έχουνε. Έχει σχολείο εδώ μεταξύ από εδώ. Sorry για τις φωνές. Εδώ είναι η πηγή Κασάτ, αν το είπα καλά, Κασά.
από το 1789. Ο Τοριζέ από τον βασιλιά της Σαρδινίας τον Ιούλιο του 1826, από την Ακαδημία Ιατρών 3 Σεπτεμβρίου του 1800, από το κράτος και από τη δημοκρατία μετά, δηλαδή το έχουν αναγνωρίσει όλοι, βλέπετε, βασιλιάς, Ακαδημία, κράτος, δημοκρατία, όλοι ξέρετε γιατί. Ωραίο και το ψηφιδωτό που έχουν από πάνω. Λοιπόν, συγγνώμη στους φίλους μου τους Γάλλους, το λέω από τώρα. Έχω εδώ το φραπεδάκι μου. Στην υγεία σας. Εξαιρετικό, παιδιά, εξαιρετικό φραπέ με νερό από το Βιάν. Τέλειο. Σας το συστήνω. Λοιπόν, και εδώ είμαστε πάνω από την πηγή. Και αυτό είναι τουριστικό αξιοθέατο. Είναι κλειστό νομίζω. Κάνουν έργα τώρα. Όχι νομίζω. Έτσι. Για πάμε από πάνω να δούμε τι παίζει. Έχει ένα πάρκο, μου είπανε, είδομεν. Λοιπόν, και λίγο πιο πάνω, πιο πανοραμική, η λίμνη. Δυστυχώς μας τα χάλασε ο καιρός, παιδιά, σήμερα. Και εδώ έχει ένα πάρκο. Κανόνες του πάρκου. Μη σκαρφαλώνετε στα δέντρα. Οκ. Εν τω μεταξύ, επειδή δεν βλέπω, η πόλη αυτή δεν έχει κάποιο κάστρο, ας πούμε. Και ξέρετε πως είμαι εγώ με τα κάστρα και τις εκκλησίες. Δυστυχώς. Α, ωραίο τοπίο. Και νομίζω πιο πάνω έχει ένα πάρκο ιστορίας. Θα δούμε, θα πάμε προς τα πάνω. Αλλά σας είπα, αυτή είναι μια μικρή πόλη. Δεν έχει κάτι το αξιοσημείωτο. Απλά έχει ανέβει πάρα πολύ τα τελευταία χρόνια λόγω του τουρισμού από απέναντι και των εργατών. Βλέπετε σιγά σιγά, άμα καιρός αρχίσει και φαίνεται τη Λοζάνη απέναντι. Εγώ το βλέπω, αλλά στο βίντεο δεν φαίνεται. Λοιπόν, ωραίο το παρκάκι εδώ, ωραίο το σκυλάκι, κοίτα, τσουκ τσουκ. Πάμε να δούμε. Λοιπόν, για να δούμε από εδώ που πάει. Μπορεί να πάει και πουθενά βέβαια, αλλά εγώ δεν είδα κάτι κλειστό, οπότε Dino Crisis πόρτα. Α, δεν έχει τίποτα εδώ πάνω. Όχι. Α, δούμε και το άλλο παρκάκι που είναι. Μην γύρουμε επεισόδιο στο Αστυνόμος Ρεξ εδώ πέρα. Λοιπόν, τώρα έχουμε μια πολύ δυνατή ανηφορίτσα. Η αλήθεια είναι ότι λέει ότι έχει ένα σαν τελεφερίκ φάση. Σαν τρενάκι βασικά, με καλώδια.
Άρα το είδα κλειστό. Μήπως είναι πολύ νωρίς, είναι 11 η ώρα, δεν ξέρω. Θυμίζει και λίγο η Βρετανία, έτσι. Θα σε έχω πρίξει, το ξέρω, αλλά... Permis de construire. Α, το πουλάνε αυτό και έχει και άδεια να το χτίσεις. Τι να το χτίσεις, αυτό το ανακαινίζεις και ζεις. Πολύ ωραίο σπίτι. Α, κάπως έτσι είναι αυτό. Και αυτό σαν ανεβοκατεβάζει. Παπάρια, εγώ το δω να περνάει. Mardi vendredi nefer kans. Ναι. Σήμερα είμαστε Mardi. Πού το? Και το έχει εισιτήριο αυτό τώρα μέσα ή τσάμπα είναι? Τέλος πάντων. Κάτσε ρε φίλε, συγγνώμη, τι ώρα είναι τώρα? Η ώρα είναι 11:37. Παιδιά, η τροχαλία δεν γυρίζει. Πήγε 11:42. Κανονικά 11:40 ξεκίναγε από πάνω, οπότε του τέστην μάλλον θα κατεβούμε με τα πόδια. Μια χαρά. Ναι, γιατί η στάση η πρώτη είναι εκεί. Εδώ σε 3 λεπτά είσαι εκεί κάτω. Αυτά τα 3 λεπτά τώρα θα γίνουν ολίγων βάσανων. Δεν πειράζει. Εδώ τελειώνει και η πόλη. Και αρχίζει το Νεβεσέλ. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Έχει λέει ένα παλιό, κάτι παλιές γραμμές τρένου εδώ. Λοιπόν, εδώ είναι το... Λοιπόν, εδώ είναι το κέντρο Culturel Al Salam. Είναι το τζαμί της πόλης. Μην ξεχνάμε ότι είμαστε σε μια γαλλική πόλη. Δεν μπορεί να λείπει το τζαμί. Κατοικία Σαν Ζόρζ. Κατοικία του Αγίου Γεωργίου. Αυτός είναι στον Παράδεισο. Λοιπόν, μπάνκες πήγα εκεί πέρα που είχε ένα τρένο, λέει, κάτι παλιές γραμμές. Δυστυχώς όμως ήταν μη προσβάσιμο λόγω ότι είχε πάρα πολλά χόρτα, δεν το είχαν προσέξει, δεν ξέρω. Βασικά δεν είναι και κάτι τουριστικό, ας πούμε, αλλά έλεγα μήπως. Εν τω μεταξύ δεν ξέρω τώρα με τίποτα αργία, γιατί ή έχουν κλείσει όλα λόγω ότι χειμώνιασε και δεν έχει τόσο τουρισμό, ή δεν ξέρω τι γίνεται ρε φίλοι, τα μισά μαγαζιά είναι κλειστά.
Δηλαδή ανοιχτά ήταν κάτι κομμωτήρια και κάτι καφετέριες. Και πολύ λίγα τουριστικά. Α, 1918, ναι, 1914. Το Evian στα παιδιά του. Έχουν βάλει και 1945 Ινδοκίνα, Ινδοσίνα, ο ΠΕΞ. Κρατάει χειροβομβίδα με είχε πρόσεξε ο στρατιώτης. Τέλος πάντων, πάμε να δούμε. Τελικά τα καταφέραμε και μπήκαμε στην εκκλησία. Απλά, παιδιά, θέλει πολύ ησυχία. Αυτό ήταν, παιδιά, μικρή εκκλησία. Δεν μίλαγα πολύ, γιατί δεν καθόλου, γιατί είχε
τουλάχιστον 2 άτομα που προσεύχονται. Και όπως και να το κάνεις, αχ, η προσευχή είναι ιερή. Αυτά, μάγκες. Δεν βρήκαμε κάτι να φάμε, δυστυχώς. Είναι η εποχή τώρα, είναι όλα κλειστά, όλα. Δηλαδή είχε ανοιχτά 2 εστιατόρια, κάπα. Το ένα ήταν ξενοδοχείο δηλαδή, κάτι... Ούτε καφετέρειες δεν ήταν ανοιχτές. Δυστυχώς, παιδιά, ατυχήσαμε, αλλά ήρθαμε κι εμείς μέσα στο Νοέμβρη στο Εβιάν. Λοιπόν, θα του δώσω άλλη μια ευκαιρία. Θα έρθω μόλις καλοκαιριάσει του χρόνου. Πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ ωραία πόλη, γιατί έχω δει και ωραίες φωτογραφίες. Τώρα θα έρθουμε εδώ. Αυτό πρέπει να είναι το καράβι μας που έρχεται. Είδομεν. Λοιπόν, μην απελπίζεστε, θα έρθουν και καλύτερα. Λοιπόν, ευχαριστώ που παρακολουθήσατε, για τις εγγραφές, για τις αρεσκίες και για τις κοινοποιήσεις για αυτούς που το κάνουν. Λοιπόν, τα λέμε την επόμενη φορά.